Νοικιάζει ένα σπίτι χρέπη, αλλά περιμένει ο νοικιαστής να είναι εντάξει στις υποχρεώσεις του. Ναι, φυσικά, αφού χρησιμοποιεί το οίκημά σου. Ναι, ρε φίλε, δεν θα πρέπει όμως και εσύ να έχεις ένα σπίτι το οποίο θα είναι αξιοπρεπές και συνθήκες που θα μένει κάποιος μέσα να είναι για άνθρωπο, όχι για ζώο. Δηλαδή κάπου έλεος. Τα έχουμε πει άπειρες φορές και καταλήγουμε να λέμε ξανά τα ίδια, γιατί ακούω από τον κόσμο πάρα πολλά. Το θέμα είναι να μπορέσουμε όλοι να είμαστε σωστοί απέναντι στον άνθρωπό μας. Λοιπόν, κανονίστε, προσπαθήστε να έχετε τα σπίτια σας αξιοπρεπές για να μπορεί και ο ενοικιαστής να ζει μέσα και να πληρώνει στην ώρα του και όμορφα. Τα λέμε από εδώ.